να κλάνει το λιμέρα. Earth open. Earth closed. Είναι κάτσε γιατί είχα στο μικρόφωνο, περίμενε. Ούτε μια δουλειά που έκανες. Κάτσε ρε εσύ. Λοιπόν, καλησπέρα. Είναι η βουτυγμένη στο Βούρκο, Άγγελος Αλιγιάννης. Σέξπιρ, Ούρσο Άλμπο και είμαστε πιστοί στο ραντεβού μας. Τι ώρα είναι, 12 παρατέταρτο. Δεν θα ρωτήσω. Λέω τώρα εγώ, μήπως. Για να φας σαλάτα χάνεται ένας κήπος. Μήπως, να το κάνουμε 12 με 1. Όχι, πάμε 11.30. Για ξυπνάμε. Άμα κάνουμε 12, κάνουμε 12.30. Δεν έρχεσαι 11.30, μαλακά. Εγώ ήρθα 11 και 31. Και 31 ήρθες. Και βρήκα το χάος. Όχι. Χάος. Συμφωνώ. Όχι, δεν ήρθε 31. Αυτός εδώ πέρα έχει έρθει το 10.30 να μας μιλάει να πει γιατί. Όχι, σήμερα ήρθε νωρίς. Γεια σας, παιδιά. Ήρθε νωρίς σήμερα. Λοιπόν, earthopen.com, το site του σταθμού μας. Ακούτε και από το Live24 επιλέγοντας την Earthopen. Την επιλέγουνε. Την επιλέγουν, ναι, και το Live24 έχει 752 σταθμούς. Μα πολλούσε. Είναι τέτοιο ρε site που έχει τα ραδιόφωνα όλα. Ιντερνετικά, και δεν ελέγχονται αυτά. Έχει και web radio. Λοιπόν, είναι η βουτυγμένη στο Βούρκο και προσπαθούμε έτσι να έχουμε κάνει μια καινούργια αρχή σε αυτήν την εκπομπή. Να θυμίσω εγώ ότι από την προηγούμενη εβδομάδα έχουμε σκαλέτα. Ενώ έχουμε σκατά έτσι όπως το πες. Έχουμε σκαλέτα λοιπόν. Η οποία να πούμε ότι βοηθάει πολύ η Ανδρομέδα. Να δώσουμε και την αγάπη μας και τους χαιρετισμούς μας στην Ανδρομέδα, την αρχισυντάκτρια εδώ της εκπομπής. Μας έχει βρει τα θέματα και προσπαθεί λίγο να μας συντονίσει. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να ευχαριστήσουμε την Ανδρομέδα. Έχει βρει όλη την επικαιρότητα. Εγώ δεν έχω δει τίποτα. Τα έχει δει εσύ ώστε να είναι. Όχι, δεν έχω δει τίποτα. Να κάνω reaction. Τώρα θα τα δω κι εγώ. Ωραίος. Ανδρομέδα, βρίστο να ρε. Τώρα θα τα δω κι εγώ. Θα τα δω τώρα για να έχουμε πάρα πολύ. Έχουμε πόλεμο σε κάθε MC και σε κάθε κλικ. Έχουμε πάρα πολλές. Μεξί μας έστειλε κάποια θέματα. Να πούμε ότι υπάρχει ταυτόχρονα και ο Ούρσο πίσω. Ο Ούρσο σήμερα είναι με σακάκι, εγώ να πω. Γιατί στα μισά ακριβώς της εκπομπής θα βγει και θα πει τα νέα. Και σαν άλλος. Με τι να σε παρομοιάσω τώρα, με ποιον έτσι δημοσιογράφο. Είναι ο Χατζη Ιτολάου, όχι Νικολάου. Ιτολάου. Επίσης να πω ότι κάποιος ακροατής μελωδίας. Και θα πει λοιπόν τις είδησες. Χατζη Νικολάου. Η Σκαλέτα δεν τραγουδούσε με την Αρλέτα. Η Σκαλέτα με την Αρλέτα. Ναι. Προχθές αργά στο μπαρ το ναυάγιο. Η Αρλέτα, ναι. Βρέθηκα να χέζω με έναν Άγιο. Να πούμε λοιπόν εδώ ότι πώς πάει η εκπομπή. Ακούσαμε το τραγούδι. Θα έχουμε τηλέφωνα, αν έχουμε τηλέφωνα. Να δώσω τηλέφωνα, περίμενε. Μια κλασική ιστορία του Σέξπιρ. 2-10-600. Ούρσο, θα έχουμε ανέκδοτα. Θα έχουμε τα κρύα αστεία σου σήμερα. Όχι, θα κάνουμε freestyle. Όχι. Να κάνουμε freestyle, θα κάνει beatbox. Έχουμε κανονίσει, ακούς. Άκου ρε παιδάκι. Ρε παιδάκι, διαβάζεις το έχουμε άλλο. Δηλαδή να είναι δυνατόν, ναι. Λοιπόν, θα λέτε λέξεις, θα τραβάς εσύ. Θα λες λέξεις, αυτός θα κάνει beatbox. Πώς το κάνεις το beatbox? Δεν θα ακούμε έτσι κάπως κάτι. Φέρε του στο live. Ωραίος, θα φέρουμε και του στο live. Ωραία ιδέα. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε κιόλας live στον Παράζ εδώ πέρα στις 8 που είστε μέσα. Live την Κυριακή, παιδιά. Live την Κυριακή στον Παράζ. Στο νέο κόσμο. 50-50. Μαζί με Ανδρομέδα, με Ultra και φυσικά DJ Freestone. DJ Freestone. Στον Παράζ νέος κόσμος. Πότε την Κυριακή? Ναι, γεια σου Νικολάκη, μπασίστα, μεγάλος μπασίστας Νικολάκης. Τι είναι αυτό, φωτογραφία? Εδώ βγάζουμε φωτογραφία ενώ κάνουμε Instagram live και παίζουμε live στο ραδιόφωνο. Αυτή είναι τεχνολογία, γατάκια. Δεν θα πω ελάτε. Σαλόνικα, ελάτε. Φίλε μου, όχι απλά Σαλόνικα. 27 του μηνός έχω live στο Wonderwall στη Σαλόνικα. Να είσαι εκεί, στα Λαδάδικα. Με τον Κόμι Χ να παίζει DJ για τους Retromaniacs. Οπότε αγαπημένοι Άρτζι, ετοιμάσου. Γράφω εδώ πέρα, γράφω στο chat γιατί είσαι πολύ ωραίος. 27 Μαρτίου, το ανακοινώνω και εδώ, live Θεσσαλονίκη, live Σαλόνικα στο Wonderwall. Εντάξει, στο μαγαζί Wonderwall, δηλαδή είναι ο τείχος που αναρωτιέται. Wonder, κάτσε να καταφέρω να το στείλω ρε Αργύρι. Μα δεν έχω ιδέα, να προσπαθώ, το δάχτυλο μου πατάει άλλα γράμματα. Και με πιάνουνε τα κλάματα.
που είμαι μόνος χαράματα. Τώρα εσύ φωνάζει, εγώ είμαι δυνατά στα ηχεία. Εμένα με το κρού του κακού. Είναι το κρού του κακού. Το ξέρεις το κρού του κακού? Το κρύο του κακού, για πες. Είναι κομμάτι με το λόγιο. Να το βάλει μετά ο. Πώς το είπαμε το παιδί έξω που λέει τις ειδήσεις. Το παιδί έξω. Είναι ο Ευαγγελε. Ο Ευαγγελε. Πώς λέει, Νισάν Μικρά. Είναι από το Άτος. Καταλαβες. Τέλειο. Πολλά τα αστεία σήμερα. Γεια σου Γκούγκου, γεια σου Μούγκου, γεια σου εδώ πέρα σε όλους σας. Λοιπόν, και Θεσσαλονίκη λοιπόν. Ξαναλέω για τους περίεργους. Την Κυριακή. Πόσο είναι την Κυριακή? 15 Μαρτίου. 15 ρε, δεν ξέρεις πότε παίζεις. Και 15 Μαρτίου στον Παράζ δεν θα είναι Ούρσο, θα είμαι εγώ. Χατζιούρσο. Χατζιούρσο, πολύ ωραίο. Χατζιούρσο είναι πιο καλό, λέει η Ανδρομέδα. Χατζιούρσο λοιπόν, θα πει τις ειδήσεις ο Χατζιούρσο. Θα πει τις ειδήσεις ο Χατζιούρσο λοιπόν. Ξαναλέω την Κυριακή στον Παράζ, στον Νέο Κόσμο. 50-50, 2 άντρες, 2 γυναίκες. Εγώ και ο Φριστόουν και η Ανδρομέδα με την Ούλτρα. Σας περιμένουμε. Αυτή την Κυριακή 6 ευρώ είσοδος. 9 η ώρα ανοίγουν οι πόρτες. Μετά κλείνουν γιατί έχει χωμόνωση. Οπότε ετοιμαστείτε και φυσικά 27 του μηνός στη Θεσσαλονίκη με Ρετρομάνια και κόμιχη. Την αγάπη μας στα κομιχή. Να μας παρακολουθήσετε παρακολουθώντας μας. Γεια σου Χαραμενάξα, γεια σου Ανδρομέδα, γεια σας, γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, πες μου καμιά επικαιρότητα κάθομαι και μιλάω στο βλάμενο της ώρα. Περιμένω να ξεσπάσει λίγο για να μην μιλάς μετά στην επικαιρότητα. Κάνει. Τίποτα, εγώ ανέβασα ένα story του Ούρσου. Και τι κάνουμε, βάζουμε τον ήχο από τα story. Τώρα βάζουμε τον ήχο από τα story. Λοιπόν, εκεί θέλω λίγο συγκεντρωμένο στην επικαιρότητα. Παρακαλώ, πες μου την επικαιρότητα. Περιμένω να πεις την επικαιρότητα. Είσαι για να γίνεις επίκαιρος. Θέλω να πεις για τον πόλεμο, θέλω αίμα, θέλω νεκρούς, θέλω Τραμπ, θέλω Τρούμπ, την Τρούμπα, να πάμε στην Τρούμπα. Είναι 2 άντρες ευτύχοι, έχω δει το μήνυμά σου, δεν έχω πρόβλημα να κλάσω, θα το κάνω τραγούδι, το ξεχνάω. Εντάξει, το έχω στείλει ακόμη στην Ανδρομέδα. Και με χέζει εδώ πέρα, μας χέζει στα comments. Σε παρακαλώ πολύ, σε παρακαλώ, πες μου για την επικαιρότητα. Θέλω πόλεμο. Θέλω να μου πεις. Ξεκινάμε, περίμενε. Επειδή αρχίσει να σου πω εγώ για το Ισραήλ. Θέλω να μην μιλάς για λίγο. Δεν μιλάς. Τι πήρες και. Sprite. Ο Grand από τότε. Ναι. 2 άντρες δεν ξέρουμε αν είναι. Εγώ αισθάνομαι γυναίκα πάντα. Το ξέρετε. Παίζει από τα γερατιά ή το πάχος. Κάνω προκύλη στο μέτωπο. Αλλά κάνω κοιλιά στο μέτωπο. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε. Γεια σου, Βαγγέλη. Λοιπόν, είναι η ώρα της επικαιρότητας τώρα. Ξεκινάμε. Μια παύση πριν την ώρα της επικαιρότητας. Όχι, θες να ξεκινήσω τόση ώρα. Όχι, θα ξεκινήσω. Σε συμφέρει αυτή η παύση γιατί είναι η substitute.gr το είπα. Μπήκε ο Βαγγέλης να πω ότι την Παρασκευή υπάρχει εκπομπή εδώ, 11 με 1. 10 με 12. Πήγα εγώ 9, μετακόμισα εγώ μια ώρα πίσω. Ωραία, και έχει 8 με 9 έχει η Ντέμι, έχει εκπομπή. Ακριβώς ξεκινάει καινούργια εκπομπή hip hop. Και μετά έχει εσύ. Μετά έχω εγώ 9 και με 10. Και μετά 2 ώρο substitute.gr με τον Σπύρο, με τον Βαγγέλη και τον αδερφό του Σπύρου. Η αναπληρωματική, ναι. Η αναπληρωματική, μια αθλητική εκπομπή. Πλέον αυτός ο σταθμός έχει γίνει ποιοτικός. Έχουμε άθληση, έχουμε μουσική, πολύ μουσική δηλαδή. Την Παρασκευή συντονιστεί 8 με 12, ένα τετράωρο γεμάτο. Γεια σου Κώστα Τρίπνοτ. Ένα τετράωρο γεμάτο μουσική και ποδόσφαιρο και μπάσκετ και ψυχοπαθείς αθλητικογράφους. Μέσα σε αυτούς είναι και ο Βαγγέλης Μόνο Αναγνωστόπουλος, μεγάλος και σίγουρος. Και γενικά παίζουμε το πρώτο θέμα της επικαιρότητας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά γιατί πήγε 12 παρά 10. Πήγε 12 η ώρα, είναι η ώρα των τρελών. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πούμε για την φιέστα τη διήμερη του Μαρινάκη. Τι το ξέρω αυτό. Το εκπρόσωπου τύπου της Νέας Δημοκρατίας. Όχι του Βαγγέλη. Ακριβώς. Λοιπόν, πάνω από 170.000 ευρώ θα κοστίσει. Ποιος θα πληρώσει? Εσύ ποιος λες? Πάντως αυτή όχι. Εγώ για να μάθω 170.000 ψάχνω, χρειάζονται. Λοιπόν, πάνω από 170.000 ευρώ λοιπόν θα κοστίσει στους Έλληνες φορολογούμενους η φιέστα αλήθειας. Ναι. Που θα στήσει 10 και 11 Μαρτίου ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Παύλος Μαρινάκης στο ξενοδοχείο Intercontinental. Πρόκειται για το Athens Αλήθεια Forum, το οποίο το οργανώνει η Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας και Ενημέρωσης, ενώ κεντρικό μήνυμα θα είναι αντιμετωπίζοντας τις ψευδείς ειδήσεις και τον ψευδούς νόμιζα πως το τις ψευδείς ειδήσεις και τον τοξικό λόγο. Να ρωτήσω κάτι. Για τα fake news τα και τα. Θα δηλωθούν στο ποθενές. Ποιος θα πληρώσει? Νέα Δημοκρατία που χρωστάει 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Ο ελληνικός λαός προφανώς. Ο ελληνικός λαός θα πληρώσει. Θα πληρώσουμε. Θα κοστίσει στους Έλληνες φορολογούμενους. Αυτό είναι αλήθεια το. Προφανώς. Γιατί δεν συλλαμβάνεται? Εγώ το πάρτι του γιού μου. Έχουν γίνει κι άλλα γιατί δεν συλλαμβάνονται. Τώρα εκεί κόλλησε εσύ. Ρε παιδάκι μου, το πάρτι του γιού μου μπορεί να μου το κάνει ο Μαρινάκης. Να μου δώσει την παμπέλα κοσάρικο θέλω.
Να πάω στο Playmobil. Για την αλήθεια λοιπόν στη δημόσια σφαίρα δεν θα μιλήσουν ερευνητές, ατρόμητοι ρεπόρτερ και άνθρωποι που έχουν υποστεί διώξεις από το σύστημα εξουσίας, αλλά κυρίως οι υπουργοί της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Εντάξει, είναι πολύ ταλαιπωρημένοι. Είναι Γιάννης Κερνά, Γιάννης Πίνη η φάση. Οι υπουργοί της κυβέρνησης αυτής είναι πάρα πολύ ταλαιπωρημένοι από τη δημοσιογραφία. Τους έχει κυνηγήσει για όλα αυτά ο ΣΥΡΙΖΑ και τέτοια που έλεγαν τότε. Action 24 είναι ένα κανάλι επαναστατικό κατά της κυβέρνησης, όπως ο Sky. Το κυνηγάνε την κυβέρνηση. Είναι ένας καραφλός εκεί πέρα δημοσιογράφος. Λοιπόν, τον έχεις δει. Ούρσο, για σένα αυτό. Από τις αναρτημένες λοιπόν προκηρύξεις προκύπτει ότι θα δοθούν 31.000 ευρώ για υπηρεσίες οργάνωσης και υποστήριξη συνεδρίου. 31.000 ευρώ. Εσύ δεν το κάνεις συνέδριο, ρε μπλεκόμενε. Διαπλεκόμενε. Γι' αυτό τα σακάκια, από εκεί βγάζεις λεφτά και τα κάνεις. Τα έλεγα εγώ, τα έλεγα. Χρήστος Γκίκας. Έχει αλλάξει προφίλ ο Χρήστος Γκίκας. Λοιπόν, άλλα 35.960 ευρώ. Δεν το λέγεται σε μένα, ρε. Κοιτάς για το. Ρε, μιλάς Είναι άνθρωπο. επειδή είναι τέτοιος. Άρα 35.960 ευρώ για νοικίαση εξοπλισμού εικόνας, ήχου και φωτισμού. Είναι διαφορετικά αυτά. Εντάξει, θέλει και φωτορυθμικά, ρε παιδάκι. Πώς κάνεις έτσι τώρα. Δηλαδή, ο άνθρωπος είναι κομπλεξικός τώρα. Δηλαδή, να ακούτε, μπείτε το με τελεία ακόμα να ακούσετε αυτά τα πράγματα που λέει. Δεν μπορεί να κάνει ένα πάρτι κάποιο. Άλλα 37.200 ευρώ για τις υπηρεσίες οργάνωσης εμπορικών εκθέσεων. Εσύ γιατί σε πειράζει, να μην έχει μια έκθεση. Όχι, ρωτάω ρε παιδί μου. Όλα αυτά, αντί να λες σε 2 μέρες θα γίνει τόση δουλειά και θα φάνε τόσοι νεοδημοκράτες, δηλαδή τόσος κόσμος θα δουλέψει. Θα δουλέψουν όλοι για το Βαγγέλη Μαρινάκη που ήταν στα 90 πάνια. Μην ξεχνάς ότι έχει πάει του άνθρωπο στα 90 πάνια. Αυτός έχει πάει αυτός ήταν ή ένας άλλος, ο πάλι με μουσια. Τους μπερδεύω. Δεν είναι ένας υπουργός κυβέρνησης που έχει πάει στα 90 πάνια. Κάτι μου λέει τώρα αυτό που λες. Συνονόματος. Συνονόματος. Άρα λοιπόν, μάνι, 170.000 ευρώ θα κοστίσει αυτό το διήμερο. Εγώ είμαι υπέρ. Υπέρ τι του. Θέλω πάρα πολύ να. Πάντως μ' αρέσει. Θα παρευρεθώ κιόλας, δεν Θα το είχα πει. παρευρεθείς. Με έχουν καλέσει. Για πες. Θα κάνω live εκεί. Ναι. Θα τραγουδήσω το γνωστό «Έχει υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τη θέλουμε». Σωστό. Και κάθε φορά που θα λέω το κομμάτι θα παίρνω και 10.000. Δηλαδή ο κανονίστης να πω σαν την Κοκκίνου, όπως λέγει το μωρό μου sorry 5 φορές, θα το πω 5 φορές στον ύμνο της Νέας Δημοκρατίας. Άρα εσύ θα πεις τον ύμνο ή το υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τη θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τη θέλουμε. 10.000 ευρώ. Ναι. Μετά θα έχω το «Έλα να γράψουμε μαζί ιστορία». Εκεί πάλι 10.000. Ναι. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η θρησκεία, ζήτω η νέα δημοκρατία. Τι ωραία. Τέλεια. Τι ωραία τραγούδια. Να σου πω κάτι, ένα λαϊβάκι θα ήθελες 2-3 ύμνους Πασόκ, 2-3 ύμνους Νέας Δημοκρατίας, ένα επαναστατικό του Στο Κουκουέ. ίδιο live. Στο ίδιο όλα. Δηλαδή να είναι ας πούμε ο ύμνος του ΕΑΜ, να είναι αντίστοιχα ο ύμνος Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ και να παίζει μπάλα. Και ο ύμνος της ΑΕΚ μου αρέσει πάρα πολύ που λέει. Δεν είπα κάτι το ύμνος. Εμπρός τη ΑΕΚ παλικάρια. Και σπάσει τα δοκάρια. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Όχι να βάλουν γκολ, να σπάσουν τα δοκάρια. Αυτός είναι ο σκοπός. Αυτό είναι και το αποτέλεσμα. Γιατί έχουμε αυτή η κατάσταση μας. Παιδιά είναι άσχημα τα πράγματα. Λοιπόν, πάμε τώρα στη Θεσσαλονίκη θα σε πάω. Που λέγαμε και πριν. Ο 80χρονος λοιπόν έριξε το αυτοκίνητό του σε τζαμαρία τράπεζας. Γιατί του έκανε κατάσχεση στο σπίτι. Η τζαμαρία είναι ακροδεξιά. Δεν το. Γιατί είναι τζαμ αρία. Αρία φιλή δηλαδή. Και δεν μου λέτε αν έχουμε τζάμια γαμάτα ρε παιδάκι μου. Γαμάτα τζάμια. Και τα φοράει πάνω ξανθά άτομα πανέμορφα. Έχουν δηλαδή το τζάμι έτσι και από πίσω είναι το πρόσωπό του. Θέλω να δω τι θα Θα έχουμε την τζαμαρία φιλή. Ωραία, άμα είναι μουσικά βραβεία θα είναι τζαμαρίων. Τζαμαρίων, ωραία. Λοιπόν, άκου τώρα, 80χρονος λοιπόν μετέβη σε σημείο με το αυτοκίνητό του και κάνοντας όπισθεν. Ποιος? 80χρονος. 80χρονο, νομίζω ότι είναι πάλι κάποιος υπουργός της Δημοκρατίας. Του κατέσχισε λοιπόν η τράπεζα το σπίτι. Για το όπισθεν. Όχι ρε, του κατέσχισε το σπίτι. Μετά λοιπόν την επόμενη μέρα. Μαλάκα νόμιζε ότι ο 80χρονος έκανε όπισθεν και κατέσχισε η τράπεζα το σπίτι. Δεν θα ξανάγαμε ποτέ όπισθεν. Θα πήγαινα με τη μούρη προς τα πίσω. Έκανε όπισθεν πάνω το σπίτι. Ναι, θα μπορούσαμε να φτάσουμε στο σημείο. Δεν είναι καθόλου απίθανο με αυτά που έχουμε δει. Λοιπόν, ο ηλικιωμένος λοιπόν μετέβη στο σημείο με το αυτοκίνητό του και κάνοντας όπισθεν εμβόλισε την πρόσωψη του κτηρίου. Κατέβασε τζαμαρία δηλαδή εκείνος. Α, ναι, η τζαμαρία. Και μετά φυσικά συνελήφθη, γιατί αυτή πάτε και φυλακή, έτσι. Γιατί να πας φυλακή επειδή ρίξεις Εντάξει, αυτό φορώ ρε παιδί μου. Okay. Την τζαμαρία του σπιτιού σου. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μπορώ ομολογουμένως να καταλάβω και ο 80χρονος τελικά να πάει φυλακή να κάνει τι, θα ζήσει 1-2 χρόνια. Εγώ ξέρεις τον έκανα. Θα τον έκανα να βλέπει Ευαγγελάτο μέχρι να πεθάνει.
Τιμωρία, μόνο αυτό. Είναι μεγάλη τιμωρία αυτή. Μόνο αυτό. Είναι ακούει πρωτοσάλτη το πρωί. Φαντάζομαι ναρκωτικά εκεί πέρα μπαίνει ο Ευαγγελάτος μέσα. Δηλαδή τώρα γίνεται πόλεμο στο Ιράν και σκάει ο Ευαγγελάτος μέσα από τις μπόμπες. Καλά αυτό που έχει κάνει τώρα με τα. Είναι παντού μέσα σε πλοία, μέσα στη θάλασσα. Είναι φοβερό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Ευαγγελάτος, τον παρακολουθώ από μικρό παιδί. Τα καλά, εσύ ακούς και πρωτοσάλτη τώρα. Ναι, πρωτοσάλτη δεν έχω σταματήσει να ακούω. Καθημερινά. Τώρα ακούω... Γι' αυτό έχεις νεύρα. Ακούω μελωδία FM. Γι' αυτό έχεις νεύρα. Πολύ. Και δίεση. Και ακούω πολύ δίεση, ναι. Απλά έχω ένα πρόβλημα στο σταθμό. Αν βάζει Μποφίλιο ή Ζουγανέλη, δεν μπορώ, παθαίνω κεφαλικό. Είναι μόνο να το κλείσω. Κατά τα άλλα, μου αρέσει πολύ ο Χαρούλης. Μ' αρέσει πολύ ο Ξυλούρης. Μ' αρέσει πολύ ο. Για πες γρήγορα. Χαρούλης. Ξυλούρης. Αυτό δεν φάγεις. Είναι πολύ δύσκολο να το πεις αυτά τα ονόματα. Λοιπόν, να πούμε, θυμάστε την προηγούμενη εβδομάδα. Θυμάμαι πως. Εδώ που είχαμε την επικαιρότητα και σας είχα πει για το Fuel Pass. Ναι, Λοιπόν. δεν το θυμάμαι. Υπάρχουν σοβαρές σκέψεις λοιπόν της κυβέρνησης ότι θα δοθεί Fuel Pass μόλις η αμόλυβδη ξεπεράσει τα 2 ευρώ. Είμαστε πολύ κοντά, στον 89 έχουμε φτάσει. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Είναι θέμα μιας εβδομάδας πιστεύω. Ή 2. Ναι, για τα 2 ευρώ. Και λοιπόν η κυβέρνησή μας, επειδή είναι έτσι και ανοιχτοχέρα γενικά και με τα κουπόνια γενικά το έχουμε εδώ πέρα τα τελευταία χρόνια, την τελευταία 7 ετία, θα κυμανθεί από 50 με 100 ευρώ. Ποιος? Το κουπόνι. Το κουπόνι, ναι. Ξέρεις πόσο είναι για μένα 50 ευρώ? 100 ευρώ ας πούμε που σου λες. 5 γεμίσματα βενζίνη. 5 γεμίσματα, 5 φορές βενζίνη. Δηλαδή μία εβδομάδα βενζίνη. Τα 50 ευρώ. Τα 50 ευρώ είναι, τι λες τώρα, είναι 2,5 μέρες. Από 50 μέχρι 100 ευρώ θα δοθούν ανάλογα. Επειδή εγώ θα πάρω τίποτα, αλλά αν έπαιρνα 50 ευρώ ήταν 2,5 μέρες βενζίνη για να πάω και να έρθω. Εν τω μεταξύ, αυτή τη στιγμή υπάρχουν ας πούμε στα νησιά, στη Μήλο, η βενζίνη είναι 2,35. Στην Κύθνο είναι 2,24. Στον Άγιο Νικόλαο 2,19. Αλήθεια. Ναι. Εδώ πόσο είναι? Μια ανάσα από τα 2 ευρώ. Εδώ Παιανία 1,97. Καλιθέα 1,92. Βοτανικός 1,90. Άγιος Στέφανος 1,90. Εντάξει, μια χαρά σου πω κάτι. Εγώ ξεκινάω από Μια χαρά, επόμενη εβδομάδα 68. Εγώ ξεκινάω από Άγιο Στέφανο και πάω Βοτανικό. Άρα από εκεί που ξεκινάει και τελειώνει 90 είναι. Χωρίς να πούμε και 1,87. Γιατί δεν πάει 1,87 στον ύψος μου. Δεν έχω πρόβλημα εγώ σε αυτά. Επίσης έχει ανέβει και το πετρέλαιο θέρμανσης, έτσι. Πού? Παντού έχει ανέβει το πετρέλαιο θέρμανσης. Εγώ δεν βάζω. Αν πεις καλοριφέρ, δεν βάζουν πλέον πολύ. Εγώ έχω αντλία. Αντλία με νερό, κάνω έτσι. Γεια σου Κέντι. Λοιπόν παιδιά, να πούμε ρε παιδάκι μου ότι την έχουμε οργανώσει την εκπομπή, έχουμε θέματα, τώρα λέμε την επικαιρότητα. Είμαστε πάρα πολύ ωραίοι. Να πούμε ότι ο Άγγελος Αλιγιάννης είχε γενέθλια χθες. Να του πούμε χρόνια πολλά. Δεν είχε γενέθλια. Δεν έχει σημασία, αλλά πάντα μου αρέσει αυτό που τον λες εκπομπές. Μου αρέσει. Να λέμε, είχε γενέθλια χθες. Όχι, αργούν ακόμα. Γεια σου Γρηγόρη, να δώσουμε και χαιρετισμούς ας πούμε στον Κώστα. Το θυμάσαι τον Κώστα, ένα μακριά μαλλιά που είσαι μια μπάντα. Θυμάσαι? Έχεις κάνει συνέντευξη. Τον Κώστα. Ναι, ένα μακριμάλι, μια μπάντα ελληνόφωνο ροκ. Το θυμάσαι μωρέ, είχε έρθει εδώ. Τον είχαμε καλεσμένο. Ναι, το θυμάσαι. Ποια συνέχισε, ποια μπάντα? Τι είναι τα οργισμένα μυαλά. Οργισμένα μυαλά. Ναι, είχαν έρθει εδώ. Τα οργισμένα μυαλά είχαν έρθει εδώ. Ναι. Το θυμάσαι τον Κώστα? Όχι. Όχι. Πέθανε, κρίμα ας πούμε, το θυμάσαι. Είναι νεκρός. Τώρα, ένα respect λοιπόν. Πουλάει πολύ να δίνεις respect και σεβασμό στους νεκρούς. Παπαχαλά που στα γεια σου φίλε μου. Επίσης να πούμε παιδιά ότι την Κυριακή γιορτή και σχόλια την εβδομάδα όλη, δεν το έχω πει 10 φορές. Να πω ότι έχουμε live και εσύ Γρηγοριάκου, έχουμε live στον Μπαράζ. Πρέπει να πας, νέο κόσμο. 50-50, 2 άντρες, 2 γυναίκες. Θα δείτε και γυναίκες τυχεροί. Μέχρι τότε θα βλέπετε τον Αλιγιάννη εδώ. Και θα βλέπετε τον Ούρσα να παίζει με το κινητάκι του. Να παίζει μπομπίτσες. Και γενικά πολύ ωραία πράγματα. Και με πιάνουν. Επίσης να πω ότι ο Τους είπε. Και μάλιστα ήταν πολύ αστείο γιατί ανέβασε ένα κουπλέ. Και επειδή περίμενα στείλει το δικό μου κουπλέ. Και ανεβάζει ένα βίντεο στο τέτοιο και έχει κάνει 1 εκατομμύριο views, δεν ξέρω πώς έχει κάνει. Ότι θα ξανασχοληθεί η μουσική άμα φτάσει στο Spotify το 1 εκατομμύριο. Μπείτε μέσα, να ανεβάσετε, να κάνουμε κάνα τραγούδι να πούμε. Γιατί έχουμε γράψει ένα ωραίο τραγούδι, μπορούμε να το φτιάξουμε. Πήγαινε στο Spotify του και ανεβάστε το. Αν είναι δυνατόν.
9 το βράδυ. Τι ώρα είναι, δεν θα ρωτήσω και αν σε χάσω. Λοιπόν, έχω εδώ ένα θέμα. Να πω ότι περιμένω τις λέξεις των ανθρώπων για να κάνω freestyle. Μετά είναι αυτό, αυτό είναι στο τέλος. Κάνω Λοιπόν, freestyle. έχω ένα θέμα για τον Κυρανάκη. Και τον κύριο Αντώνη νόμιζα, θα θυμάσαι το Φιντανάκι. Το Φιντανάκι. Ο κύριο Αντώνης πάει καιρός που Λοιπόν, ζούσε στην αυλή. Συγκεντρώσου Με λίγο. ένα κανατί και ένα κρεβατί. Το πάρω. Οχ. Λοιπόν, Σωστά, όταν ο Κυρανάκης κουνούσε το δάχτυλο λοιπόν για τη βενζίνη, λίγο πριν βγει η Νέα Δημοκρατία, το 2019 Ναι. ήταν, και έλεγε τότε, γιατί υπάρχει ακόμα αυτή η ανάρτηση, την έχουν κρατήσει και παίζει πολύ τώρα στο Twitter τις τελευταίες μέρες, πληρώνετε λέει 80 ευρώ και βάζετε λέει καύσιμα αξίας 26. Τα υπόλοιπα λέει Πού πάνε. στους μετακλητούς λέει του Τσίπρα, Τσίπρα. στα μίλια του Κουίκ, στην υγεία του Πολάκη και στις τσάντες της Παπακώστα. Τι δουλειά έχουν αυτοί. Ήταν η χαρακτηριστική ανάρτηση τότε το 2019. Α, ναι. Τώρα που πάνε. Έχουν αλλάξει απλά χέρια. Τα ονόματα. Και τα ονόματα. Γιατί η αξία πλέον νομίζω είναι στα ίδια. Ο κύριο Αντώνης πάει καιρός που ζούσε. Ο κύριο Αντώνης ξέρεις ότι πήγαινε, εξέδεται την κόρη του με πλουσίους για να πληρώσει το ενίκιο. Και τελικά πέθανε με καταγγελία προσβολή αλκοολικός στο τραπέζι του. Τα ξέρετε αυτά. Ξέρετε αυτές τις. Ζωή Κωνσταντοπούλου μόνο. Μπράβο, Ζωή Κωνσταντοπούλου. Θέλω πάνω σε αυτό το κομμάτι να διαβάσω και κάτι που ανέβασα σήμερα. Από τη ζωή. Λοιπόν, λέμε ρε παιδί μου τώρα ότι έχει πάει 90 η βενζίνη, έτσι. Ψήλωσε. Άρα λοιπόν το πιο γρήγορο πράγμα στον κόσμο είναι η μεταφορά του πετρελαίου. Από ποιου. Πότε άρχισε ο πόλεμος. Ποιο πόλεμο. Σε κάθε MC και σε κάθε κλίκα. Είναι το Μπράβο. τραγούδι του Ευθύμη. Βέβαια. Πότε ακρίβει το πετρέλαιο. Πότε. Το πετρέλαιο ήρθε στην Ελλάδα. Πού πήγε. Πότε το διήλυσαν. Ναι. Πότε έφτασε στην Αντλία. Ναι. Δεν το κατάλαβες. Πότε. Και Είναι- ξαφνικά βλέπεις από εκεί που εγώ έβαζα, ξέρω εγώ τώρα την προηγούμενη εβδομάδα, 1,68. Κάτσε ρε σε 68 που δεν βάζει Δεν ένα έβαζα 68. 68. Έχει. Πού στη Βουλγαρία. Πού Όχι, στη εδώ πέρα. Βουλγαρία. 1,68. Πού στη Βουλγαρία. 1,68. Πού στη Βουλγαρία. Πού στη Ξαφνικά, Βουλγαρία. μέσα σε μια εβδομάδα και ούτε, σήμερα το είχε 1,84, 1,85. Βρε ούτε. Δεν θυμάσαι με την Ουκρανία όταν έγινε πόλεμο, αυξηθήκαν τα τρόφιμα. Γιατί λέγανε ότι οι ζωοτροφές, το σιτάρι και αυτά αυξηθήκαν, ενώ οι ζωοτροφές αυτές πηγαίναν στην Αφρική και εμάς μας δουλεύανε. Τώρα, εντάξει, φτηνή είναι βέβαια. Εντάξει, να σου πω. Εντάξει, συγγνώμη, αυτό τώρα, αυτή η βενζίνη που έχουν τώρα δεν είναι το απόθεμα το προηγούμενο. Πού μιλάς, ρε. Δεν μιλάς σε μένα καθόλου σήμερα. Μιλάω Δεν θα σε σε σένα. καταστρέψω. Θα φέρω ανθρώπου να Μιλάω σε σε σκοτώσουν. σένα. Δεν μιλάει. Δεν είναι το απόθεμα το προηγούμενο. Γιατί σε ενοχλούν τα 2 ευρώ. Τι είναι γιατί με ενοχλούν τα 2 ευρώ. Δεν είναι πολλά. Θα φτάσει 3 ευρώ. Τι θα λέμε τότε. Μαζί σου, αλλά τώρα λέω τώρα. Τι 1,99, τι Θα σου πω, 2. είσαι μπενζινάς τώρα εσύ. Θα ήμουν μαφιόζος αυτό. Είσαι μπενζινάς, έτσι. Άμα είχα Περίμενε, κάτι ρε φίλε, είσαι μπενζινάς, έτσι. Ναι. Έχεις κάποιο απόθεμα στη βενζίνη σου, έτσι. Ναι. Δεν έχεις πάρει αυτή τη εβδομάδα. Ναι, Την έχεις πάρει με μια τιμή α. ναι. Ωραία. Ξεκινάει ο πόλεμος Σε κάθε MC και σε κάθε κλίκα. μαζί σου. Δεν μπαίνεις ακόμα. Όπου εκεί κάτω. Δεν έχεις αγοράσει ακόμα καινούριο απόθεμα βενζίνης. Ε, Δηλαδή δεν έχεις αγοράσει με πάνω από 100 ευρώ το βαρέλι. Ναι, αλλά έχει το παράθυρο στην επιτυχία. Έχει το παράθυρο για να μπορέσει να βγάλει κέρδο. Καταλαβαίνει. Δηλαδή, αν εσύ τώρα μου πει, παιδάκι μου, ότι για τα live, ρε παιδάκι μου, ότι επειδή σταματάει το μετρό στο νέο κόσμο και ή τέλος πάντων ότι έχει περιορισμένα εισιτήρια στον παράζ, ξέρω εγώ κάτι θα μου βγάζει μια δυσκολία στο live Ναι. και να μην με επηρεάζει. Εγώ θα αφήσω τιμή του live. Καταλάβεις, δηλαδή είναι η ευκαιρία που ψάχνεις κάθε φορά. Εδώ κοροϊδεύει ο Γκικατσού. Κοροϊδεύει. Κοροϊδεύει, λέει ότι έχω αν αποθεματική θυμάσαι πάλι, τότε και με τον πόλεμο, όταν ξεκινήσει με τη Ρωσία πάλι, που πάλι είχαμε κάτι παρόμοια Εμείς πολεμήσαμε τη Ρωσία. Ρωσία-Ουκρανία. Κι όμως, να σου πω κάτι. Την Ουκρανία την έχουμε αποκλείσει πριν ήμουν στο παγκόσμιο κύπελλο. Πάλι. Άκου λίγο. Ουκρανία, Ελλάδα με γκολ του Μήτρογλου έχουμε νικήσει και έχουμε προκριθεί. Και Ρωσία, άκου τώρα εμείς. Ελλάδα-Ρωσία 1-0 κεφαλιά στο τέτοιο ο Νίκος Μαχλάς. Κλακ, το καρφώνει στο ΑΚΑ. 1994 και περνάμε στο Μουντιάλ και τρώμε 10 γκολ. 2 από την Ιγυρία, 4 από την Αργεντινή και 4 από την Βουλγαρία. Πέναλτι Χρήστο Στόιτσκοφ και το τελευταίο γκολ του Μαραντόνα. Τι έχεις να πεις δηλαδή. Έχω νικήσει μείνει άφωνος. και τη Ρωσία και την Ουκρανία. Τέλεια, και για να τελειώσω λοιπόν αυτό που θέλω να πω είναι ότι και τότε είχε ανέβει η βενζίνη. Πάλι. Μόλις είχε ανέβει το βαρέλι στο Ναι. πετρέλαιο. Πού ωραία. ανέβηκε πάλι. Και μόλις λοιπόν είχε τελειώσει, και καλά, όχι τελειώσει ο πόλεμος, είχε πέσει πάλι το βαρέλι μετά από κάνα μήνα-δύο, οι τιμές εδώ δεν έπεσαν σχεδόν ποτέ, έπεσαν μετά από πάρα πολύ καιρό.
Εντάξει, μωρέ, μην ασχολείσαι. 3 ευρώ η μάσκα έχει πάει. Ποια μάσκα? Του Ζωρό. Ποια μάσκα? Επειδή τώρα αυξήθηκε η γρήπη, φοράμε όλη η μάσκα του. Γάμα έχει να βήχουν όλοι και να βάζει μάσκα του Ζωρό. Τι ωραίο, ρε παιδιά, τι ωραίο. Στη μύτη έχει κάλυμα του Ζωρό, όχι. Όχι, δεν χρειάζεται. Έτσι κι αλλιώ γιατί άλλη μάσκα κάνει τίποτα. Έλα μου, Θα φορέσει μια μάσκα του Ζωρό εδώ και θα είσαι με σπαθάκι από κρυών. Ξέρεις τι ωραίο που θα είναι. Πολύ ωραίο. Easy money, easy money. Λοιπόν, να πούμε πάλι μια και είσαστε 7. Α, ο Πέτρος Αδάμ είναι ο ξάδερφός μου. Και η Βίκη Αδάμ. Ποια είναι η Βίκη Αδάμ? Το ξέρεις αυτό που έχω πάθει? Α, τη σέβησα. Και η Βίκη γιατί είπα, υπάρχει Βίκη Αδάμ. Άλλη ξάδερφη. Ωραία. 3 ευρώ έχει πάει ο καφέ και το σουβλάκι 5. Καλά, αυτό δεν 4,20 το σουβλάκι. 4,20 Το σάντουιτς 15 έχει πάει. Μάλιστα να καταγγείλω, σε αυτό το σημείο θα κάνω πολύ ιντριγά για τον Κίκατσου και για όλους. Θα πω ότι αναφέρθηκε το σάντουιτς 15 ευρώ από ένα comedian, από το Ζάμπρα. Έκανε αναφορά ότι πλέον η παράστασή του είναι πιο φτηνή από ένα σάντουιτς στην Αθήνα. Αγαπητέ Ούρσο, πες τον Κίκατσου. Έριξε πόντα στην παράστασή του. Γεια σου Φάνη, γεια σου Φάνη. Να πούμε αυτό το πράγμα. Του έριξε, πάρε τηλέφωνο. Φάνη, περίμενε, όχι βίντεο. Πάρε σε παρακαλώ τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο τον κερατά. Άρα για να κάνουμε λίγο ίντρικα, Άγγελε, να πούμε ότι και είναι αλήθεια αυτό, ότι ο Θωμάς ο Ζάμπρας στην παράστασή του στο ριλάκι, σαν ένα μικρό που έκανε, έριξε μπιχτή στο φλούτσου εδώ πέρα το φίλο του Ούρσου και του Κίκατσου και του λέει τον Κίκατσου. Α, που έχει τα 15 ευρώ το σάντουιτς. Και είπε ότι η Ελλάδα στην παράστασή μας πλέον είναι πιο φτηνή από ένα σάντουιτς. Ναι. Έχει γίνει θέμα, είναι φοβερό. Τζάμπρας. Πάρε το όποιος θέλει τηλέφωνο. Πες μου για το νέο μου EP, πολύ ωραίο EP. Έχει κάνει ένα νέο EP ο Φάνης. Να μπείτε στα μέσα του, Funny Room, και να πατήσετε να το ακούσετε στο Spotify του. Πολύ ωραίο τέτοιο. Να έρθει στο live την Κυριακή. Λοιπόν, στο Παράζ. Πάμε να βάλουμε ένα τραγούδι. Ναι. Να βάλουμε ένα τραγούδι και να βάλεις βάλε. τον ύμνο της Νέας Δημοκρατίας. Να βάλεις τον ύμνο. Βάλε το ραπ που είχες βάλει την προηγούμενη εβδομάδα, αυτό το ιρανικό που μου άρεσε. Να πούμε επίσης ότι γίνεται χαμός στο αεροδρόμιο του. Αν νόμιζα ότι γίνεται χαμός στο ίντερνετ. Του Μπεν Γκουριόν, αν το λέω καλά, στο Ισραήλ. Θέλουν να φύγουν εδώ πέρα από το Ισραήλ. Βομβαρδίζεται, ξέρω εγώ. Ποιος θέλει να φύγει από το Ισραήλ? Εδώ πέρα, χαμός τουρές λέει. Εγώ θα στο χαλάσω αυτό, γιατί έχω insights. Έχουμε ρεκόρ τουριστών από το Ισραήλ. Οι Ισραηλοί, όποτε γίνεται πόλεμος, ότι κάνουν διακοπές εδώ, γιατί είναι όπως το δικό μας lockdown. Απλά τους επιτρέπουν να έρχονται για διακοπές. Κλείνουν οι εταιρείες και έρχονται με τόσα λεφτά που έχουν διακοπές στην Ελλάδα. Επίσης, έχω να καταγγείλω, υπάρχει παροικία εβραϊκή στην Ελλάδα 500.000 ατόμων με αντίστοιχα Airbnb. Γίνεται χαμός με Airbnb, θα τα ξέρει καλύτερα ο Ούρσο, ο Χατζη Ούρσο. Λοιπόν, τσιγάρα σκέτα, κάνα καφέ δεν έχετε ρε πούστη. Καλησπέρα και άλλη μια φορά, κυρίες και κύριοι. Είναι βουτυγμένοι στο Βούρκο και είναι τα νέα από το Βούρκο. The Great Γαλακτομπούρεκο Heist. Στο Κερατσίνι, η έννοια του οργανωμένου εγκλήματος απέκτησε νέα διάσταση. 2 δράστες εισέβαλαν σε ζαχαροπλαστείο στις 2 τα ξημερώματα, αγνοώντας επιδεικτικά την ταμιακή μηχανή και οτιδήποτε άλλο αξίας. Ηλιά 20 ταψιά γαλακτομπούρεκο. Οι αρχές αναζητούν δράστες με ανεβασμένο το ζάχαρο ή εναλλακτικά μια πολύ μεγάλη παρέα που ξέμεινε από γλυκό μετά από 40 τρίφυλλα. Με φύλλο κρούστα ή κανταήφι, η αστυνομία δεν έχει διευκρινίσει ακόμα το κρίσιμο αυτό στοιχείο της έρευνας. Κάμερες AI στην Αττική. Οι πολυδιαφημισμένες κάμερες τεχνητής νοημοσύνης στους ελληνικούς δρόμους αποδεικνύονται οι πιο ευγενικοί παρατηρητές της ιστορίας. Παρά την ικανότητά τους να εντοπίζουν κινητά τηλέφωνα και μη χρήση ζώνης, δεν έχουν κόψει ούτε μία κλίση. Εδώ έχουμε ένα κλασικό φαινόμενο ανίκητης δύναμης και ακλόνητου αντικειμένου, όπου η τεχνητή νοημοσύνη σταμάτησε στην ελληνική γραφειοκρατία. Επειδή δεν υπάρχει το απαραίτητο προσωπικό για να επικυρώνει τις παραβιάσεις και ο μηχανισμός αποστολής των προστίμων παραμένει αναλογικός, οι κάμερες απλώς κάνουν μπανιστήρι στους οδηγούς. Κάπου εκεί έξω υπάρχουν τουλάχιστον 200 φωτογραφίες, στις οποίες οδηγώ μπουκωμένος με τυροπιτάκια, τις οποίες όποιος μου τις φέρει για να τις ποστάρω κερνάω τυροπιτάκια. Προπαγάνδα με πίστοση. Διεθνές δικαστικό θρίλερ εξελίσσεται με πρωταγωνιστές influencers και το κράτος του Ισραήλ. Φαίνεται πως η ψηφιακή υποστήριξη και τα stories αλληλεγγύης είχαν συγκεκριμένο τιμολόγιο, το οποίο όμως έμεινε απλήρωτο.
Οι influencers καταγγέλνουν μηνύσεις για απλήρωτα συμβόλαια προπαγάνδας, αποδεικνύοντας ότι το content creation για εθνικούς σκοπούς δεν γίνεται με likes, αλλά με έμβασμα. Όταν το budget τελειώνει, η ιδεολογική στήριξη πάει στα draft. Παράξενο όμως ότι γενικά να μην πληρώνουν, δεν θα το περίμενε κάποιος. Ψηφιακές στρατιές με τρόλ του δημοσίου. Αποκαλυπτικό δημοσίευμα της εφημερίδας Δημοκρατία ξεσκεπάζει το σύστημα των κυβερνητικών τρόλ στα social media. Σύμφωνα με ρεπορτάζ, δεν πρόκειται για αυθόρμητους υποστηριχτές που απλά τυχαίνει όλοι να έχουν την ελληνική σημαία σαν φωτογραφία προφίλ, αλλά για επαγγελματίες που πληρώνονται μέσω τριγωνικών εταιριών, οι οποίες με τη σειρά τους πληρώνονται από το ελληνικό δημόσιο. Ο φορολογούμενος πληρώνει το κράτος πληρώνει την εταιρεία και η εταιρεία πληρώνει το τρόλ για να βρίζει το φορολογούμενο στα social. Πρόκειται ίσως για τη μόνη μορφή ψηφιακού μετασχηματισμού που λειτουργήσε άψογα και με συνέπεια στην Ελλάδα. ΔΥΠΑ. Ταχύτερη από τη Φόρμουλα 1. Η ΔΥΠΑ αποφάσισε με χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης να ρίξει 100 εκατομμύρια ευρώ στην αγορά για ένα πρόγραμμα κατάρτισης ανέργων. Αλλά η πλατφόρμα της ΔΥΠΑ λειτουργήσε με ταχύτητες που θα ζήλευε και ο Usain Bolt. Το σύστημα άνοιξε ευνηδιαστικά και κατάφερε να στεγνώσει από κονδύλια μέσα σε μόλις 45 λεπτά. Μέσα σε λιγότερα από μία ώρα λοιπόν κατατέθηκαν 43.000 αιτήσεις. Πρόκειται για παγκόσμιο ρεκόρ δαχτυλογράφησης ή για μια χώρα που όλοι οι άνεργοι ζουν με το δάχτυλο πάνω από το refresh. Το κερασάκι στην τούρτα είναι οι 1.350 προκαταχωρημένες αιτήσεις που βρέθηκαν στο σύστημα πριν καν αυτό θεωρηθεί επίσημα ανοιχτό για το κοινό. Φαίνεται πως κάποιοι διαθέτουν κρυστάλλινη σφαίρα ή θα πρέπει να σταματήσουν ό,τι κάνουν τώρα, να πάνε στην Πάρνηθα και να παίξουν το πείδωμα ανεργίας στη ρουλέτα. Ενώ το κράτος πασχίζει να ψηφιοποιηθεί, η ταχύτητα με την οποία εξασφαλίζονται 100 εκατομμύρια ευρώ σε 45 λεπτά αποδεικνύει ότι όταν πρόκειται για απορρόφηση κονδυλίων η Ελλάδα είναι ήδη στο 2050. Αυτά ήταν τα νέα από το Βούρκο. Είμαι ο Ούρσο και αυτά φυλάκια. Ο Χατζιούρσο. Ο Χατζιούρσο. Κάνω ένα σχόλιο στο τέλος των ειδήσεων. Να πω ότι η απορία σου στο να. Γιατί δεν πληρώσανε, συγγνώμη, την έκφραση καλά Εβραίος είσαι. Είναι πάρα πολύ γνωστή η έκφραση αυτή, οπότε πιστεύω ότι την επιβεβαιώσανε στην είδηση αυτή που είπες για τους influencer. Φαντάζεσαι όμως αντίστοιχη προπαγάνδα με οι δημοκράτες να υποστηρίζουν την κυβέρνηση ενώ έχουμε σκοτωθεί όλοι στον πόλεμο. Να λένε εντάξει θα γεννήσουμε κι άλλους και τέτοια, αυτά έχει ένας πόλεμος και τέτοια. Ανανέωση του πληθυσμού και. Αυτό ναι, και πάλι να τρώνε λεφτά. Δηλαδή είναι εκπληκτικό. Αλλά τα λεφτά που τα βρίσκουν όλοι και να τρώνε. Ταμείο Ανάκαμψη σου λέει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα έχει λεφτά, όλοι θα κλέβουν. Τέλος πάντων. Πάντως πάρα πολύ ωραία. Εβραίοι, μου άρεσε το νέο σου με τους Εβραίους. Είναι Εβραίος γνωστό έτσι καλώς. Είναι Εβραίος γνωστό. Και... Ποιος θα το περίμενε στην τελική. Ναι, παιδάκι μου, εγώ πιστεύω είναι ανοιχτοχέριδες. Είναι ανοιχτό. Είναι τόσο τσιγκούνιδες που τα τρώνε τους εαυτούς αυτό. Αυτό είναι γέλιο. Γελάει ήδη για την ιστορία σου. Λοιπόν, συντονιστέ, θα σε περιμένουμε παρακαλώ. Σε περιμένω 9 η ώρα, Κυριακή, Μπαράζ, Νέος Κόσμος, 3 ώρες live. Θα σας φύγει ο πάτος. Ελάτε να γελάσετε, να χτυπηθείτε και να σας κοροϊδεύω. Λοιπόν, τώρα όμως να βάλουμε στο κλίμα. Πες μου την ιστορία. Α, ναι. Σέξπιρ, τι ιστορία θα μας πεις? Κοιτάξτε, σήμερα η ιστορία δεν θα είναι από. Πες μου πότε να πατήσω. Πάτα το. Πάμε. Σήμερα η ιστορία δεν θα είναι από φυσιολογικές δραστηριότητες. Θα είναι από live. Και μάλιστα για ένα live που έγινε πριν 15 ολόκληρα χρόνια και καταδεικνύει το πόσο είμαι μαζί με το λαό. Ήταν τώρα 2008, κάπου εκεί 2008 νομίζω, 8 όχι 9, και είχαμε ένα live με άλλους 15 μαζί με τον Ντους για να παρουσιάσουμε μια συλλογή που λεγόταν Addictive Sounds στο Ψηρή, σε ένα κλαμπ που άνοιξε και έκλεισε, σφύριξα και έκλεισε στην ίδια βραδιά. Εγώ πάλι είχα φάει στο Ψηρή κάτι βρώμικο, θυμάμαι σε μια γωνία είχε ένα ωραίο σαντουιτσάδικο, έφαγα το σάντουιτς και είχα την έμπνευση να πάω για live μετά, οπότε καθώς περίμενα στα ουρητήρια, γιατί μιλάμε για 15 MCs που ανεβαίναν και να πάρανε, με έπιασε, όπως είναι φυσιολογικό, μια μανία να πάω να εκπυρσοκροτήσω στις τουαλέτες του μαγαζιού. Πήγα ρε παιδάκι μου στην κουφή, δεν με κατάλαβε κανένας. Κατεβαίνω κάτω, αλλά ξέρεις, είναι αυτό που πρίζεται την κοιλιά, το έχεις νιώσει να νιώθεις, να πρίζεται, να έχει αέρια, και αυτό είναι τώρα σαν τις τουρμπίνες, σε F16 φεύγει ο κόλλος σου. Οπότε έχω το αέριο το οποίο θα λειτουργήσει ως προωθητικός μηχανισμός στο περιεχόμενο, καταλαβαίνεις, του στομάχου και του εντερικού μου συστήματος. Κατεβαίνω κάτω, ανοίγω την πόρτα σαν σε σαλούν, έχεις δει σαλούν πως ανοίγουν πόρτες. Μπαίνω μέσα, γυρνάω 360 και εγώ δεν κάνω squats του άλλου να σπάσει καμιά λεκάνη να μείνω ανάπηρος.
Κάνω λοιπόν 360, σκάω με κόλλο πάνω σε λεκάνη, κατεβάζω παντελόνι και ανατινάζομαι. Δηλαδή η αίσθηση που είχα ήταν να κοιτάξω το ταβάνι, να δω αν έχω καρφωθεί. Δηλαδή έφυγα και θυμάμαι έφτασαν τα αποτελέσματα της λειτουργίας αυτής έως το καζανάκι. Ένιωσα πάρα πολύ άσχημα. Πραγματικά για αυτό που θα τα καθαρίσει, γιατί εγώ δεν μπορούσα, δεν έφτανα. Είχαν περάσει τα 2,5 μέτρα. Οπότε τι κάνω, ετοιμάζομαι να δω, έχω πάθει κρίση πανικού, πώς θα το καθαρίσω αυτό. Και εκείνη την ώρα φωνάζουν το όνομά μου για να ανέβω στη σκηνή. Την ώρα που ήσουν στη λεκάνη. Ναι, ο Τους έχει, όχι μόνο στη λεκάνη, είχα ανατιναχτεί. Ο Τους τρέχει και φωνάζει, ο Σέξπιρ που είναι, ο Σέξπιρ που είναι, και συνειδητοποιεί ότι είμαι στην τουαλέτα. Σέξπιρ, στα απεγνωσμένα για να ανέβω πάνω στη σκηνή. Και με βλέπει να βγαίνω. Cool guys don't look at explosions. Στις ταινίες έχεις δει που πάνε και πίσω την έκπληξη. Ναι. Και βγαίνω έτσι, βγάζω πορτοφόλι και δίνω 15 ευρώ στην καθαρίστρια Μπουρμπουάρ, φίλε. Πω, ναι. Και μου λέει ο Τους, τι κάνεις σε μαλάκα μου. 15 ευρώ στην καθαρίστρια. Άσε και θα δεις. Έχω αφήσει 15 ευρώ λοιπόν στην καθαρίστρια για να μαθαίνετε λίγο μπαλίτσα. Αυτή την ιστορία δεν τη λες ιστορία από το βούρκο. Ναι, είναι βούρκος. Είναι ιστορία από το βούρκο. Σταμάτα το λοιπόν, έφτασε η ώρα. Αληθινές ιστορίες μόνο και ξέρεις. Το στέλνω και τώρα για να μην. Για να μην λες και έτσι. Για να μην λες, τάκι μου. Ούρσο και να μόλι. Ούρσο. Όχι, ήταν εμπιχτή αυτό. Παιδιά, θέλω Δεν να σας πω ακούγεσαι, κάτι στον δεν αέρα της ακούγεσαι. εκπομπής. Εδώ συμβαίνει ένα χωροχρονικό παράδοξο. Έρχεται ο Ούρσο, στείνει τις κάμερες, στείνει τα μικρόφωνα, στείνει τα ηχεία και δεν έχουμε την εκπομπή. Οπότε αρχίζω και πιστεύω ότι ο Ούρσο δεν είναι Ούρσο, είναι Ουρσόβολος, είναι ο Κοτσόβολος. Μας κάνει φλεξ τις συσκευές του, είναι σίγουρο. Ήμουν κροκόδιλος, Ουρσόδουλος. Έβρεπε να είναι το κομμάτι. Έτσι να σε δίνω στεχνά για να μάθεις, να φέρεσαι. Εντάξει. Παρόλο που καλές Όσο είδες, ειδήσεις. εγώ κύριος, δεν είπα τίποτα στον Είπε αέρα. καλές ειδήσεις, Εγώ θα το κύριος. πω. Όχι, είπε πάρα πολύ καλές ειδήσεις σήμερα. Είπε πολύ καλές ειδήσεις. Πολύ καλές ειδήσεις. Έχεις κανένα άλλο νέο της επικαιρότητας ή θα οδηγηθούμε στο αλλεπάλληλο freestyle? Φυσικά, γιατί όχι τίποτα άλλο. Έχουμε και μια αρχισυντάκτη και θα μας πάρει και θα μας κράζει. Η Ανδρομέδα, να δώσουμε χαιρετισμούς στην Ανδρομέδα, την αρχισυντάκτη της εκπομπής. Να πούμε ότι την άλλη εβδομάδα. Είδες ότι μας στέλνει θέματα, Ναι. και εγώ μπαίνω και γράφω για πλάκα. Τι μόνο τόσα. Και Ναι, καλά. το είδα. Και λέει καλά τόσα. Πολλά θέματα. Να πω κάτι, ότι μετά το live της Κυριακής, εδώ. Την άλλη ναι, σωστά. θα κάνουμε εκπομπή. Ναι. Η καθαρή 300 σουβλάκο θα σε περιμένει κάθε μέρα. Θα κάνουμε εκπομπή, να το πούμε εδώ. Έχουμε καπάκι την άλλη Τρίτη. Εσύ θα είσαι εδώ την άλλη Τρίτη. Θα έχεις γυρίσει. Τέλεια. Θα σας πάει Όχι τίποτα άλλο, γιατί θα έχουμε και φαΐ. Να πάρεις τηλέφωνο Ανδρομέδα στο 210, περίμενε. 210 για να μας σχέσεις. 600, όπως εγώ είπα την ιστορία πριν, 60909. Θα ήθελα ένα λεπτό. Παιδιά, θα με αφήσετε να μιλήσω, θα τα σπάσω εδώ μέσα. Θέλω να δω, γιατί θα έχουμε και φαΐ, αν θα είναι την άλλη Τρίτη ο Σέξπιρ. Λοιπόν. Να το πούμε, γιατί είναι επίσημο, να το πούμε. Να πούμε ότι την άλλη Τρίτη, να ξέρετε, πέραν θα είναι η Ανδρομέδα εδώ και θα κάνουμε πεσήματα, ας πούμε, στην αρχισυντάκτρια. Να σας πω ότι έχουμε την πρώτη χορηγία της εκπομπής. Ναι, είναι αλήθεια. Η οποία χορηγία θα μας φέρουν πίτσες. Μου στείλανε mail και λέω, χορηγός. Και λέει, θα σας στείλουμε 3 πίτσες. Και λέω, μα δεν χοντρό και νομίζω ότι δεν έχω να φάω. Τι γίνεται? Στέλνω mail, τελικά ήταν μια φίλη η οποία θα μας φέρει πίτσες από τη Λαρτιτζιάνο και θα ξεκολωθούμε στο φαΐ live και θα δώσουμε και σε ένα τυχερό ένα κομμάτι. Θα το πάω σπίτι του. Θα είναι χορηγία τρελή, παιδιά, τρελή χορηγία. Οπότε στην επόμενη φορά η εκπομπή πλέον έχει έστω για μία φορά χορηγό πίτσες. Πώς είναι εξής, Παναθηναϊκός άκτορ, Αστέρας άκτορ, Έλληνα Οβιμπέτ, Μήπως βουτυγμένοι στο βούρκο Λαρτιτζιάνο. Ναι, θα είμαστε βουτυγμένοι και θα πάμε και θα παίξουμε και για όσους είναι, θα πάμε να παίξουμε και σε ερασιτεχνικό πρωτάθλημα μπάσκετ. Αυτό, ναι. Με αυτό το όνομα, γιατί όχι, γιατί όχι. Το μπορούσαμε. Λοιπόν. Να έρθεις να φας πίτσες, βέβαια, γιατί όχι. Έλα την Κυριακή πρώτα, την Κυριακή. Ναι, είναι για να φάει το ένα κομμάτι σου το κερδίσει, πρέπει να έχει έρθει και την Κυριακή στο live. Αν και σκέφτηκα να πάω πίτσες και στο live την Κυριακή. Τέλειο, ποιος έρθει να έχει ένα κομμάτι πίτσα. Μαζί με τα 6 ευρώ εισιτήριο, δηλαδή. Μαζί με την πύρα, ρε παιδί μου, του κάνει και ένα κομμάτι πίτσα. Και ένα κομμάτι πίτσα, δηλαδή. Χορηγία. Πόσο μπροστά, πόσο πασόκ. Θα μπορούσε και να το κάνει Σέξπιρ Λαρτιτζιάνο. Θα κάνω σεξ πίτσα. Λαρτιτζιάνος. Ο Λαρτιτζιάνος. Πολύ ωραίο. Να πούμε, έχω κομμάτι 15 Τρίτου, δεν το είπα ποτέ. Α, νομίζω θα λέγεις 15 λεπτά. Αλλά πρέπει να πω ότι έχει κομμάτι 15, όχι σχεδόν. 15, να πω ότι θα υπάρξει κομμάτι 15 Τρίτου με τον B-Mat, γνωστό από τις εργασίες του με τον G Mappa,
Το οποίο λέγεται Μια φορά και ένα καιρό, στο οποίο είμαι εγώ και εκείνος και διαβάζουμε ένα πάρα πολύ ωραίο παραμύθι σε παιδάκια με full face. Είναι αυτή η μαθητές μας. Παιδάκια με full face. Είναι μια πολύ φουτουριστική εικόνα, όπου ο δάσκαλος διαβάζει στα παιδάκια. Ναι. Τέλεια. Εδώ πέρα, Κώστα Σουφλάκο δεν πειράζει, στην επόμενη φορά. Influencers από το Ντουμπάι, Ναι. μάλλον οι influencers του Ντουμπάι, φεύγουν και παρατάνε τα κατοικίδια τους. Πες, Εξπι, πάρε θέση. Κοίταξε να δεις. Γιατί είναι και. Έχεις και εσύ, έχω και εγώ κατοικίδιο. Έχω και εγώ ευτυχώς. Και εσύ και ο Ούρσο έχει κατοικίδιο. Είμαστε όλοι φιλόζωοι εδώ. Είναι φοβερό. Δηλαδή, εντάξει, τώρα τι να πω. Οι άνθρωποι είναι εγκληματίες και βλαμμένοι στον εγκέφαλο. Δεν έχει κάτι να πεις εκεί. Είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα να αφήσει το κατοικίδιό σου. Την ίατροι του στο Ντουμπάι δηλώνουν πως έχουν λάβει αρκετές ερωτήσεις από ιδιοκτήτες ζώων για ευθανασία. Δηλαδή, ρε φίλε, να το σκοτώσουν κιόλας και να φύγουν. Εγώ θα έκανα ευθανασία στους influencers. Γιατί πραγματικά είναι άχρηστα κορμιά. Είναι άχρηστα κορμιά της κοινωνίας. Δηλαδή, δεν βλέπω κάποια χρήση. Ταυτόχρονα, λέει, τα social media έχουν κατακλειστεί από φωτογραφίες με σκύλους δεμένους σε κολόνες στο δρόμο, εγκαταλειμμένους δίχως τροφή και νερό. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Τα ζώα έχουν τσιπ πάνω τους. Ισχύει. Μπορεί εύκολα το κράτος, αν δεν ασχολείται μόνο με τις μπόμπες, μόλις πέσει λίγο η κάπνα. Κόβει το κράτος στο Ντουμπάι, στο να ασχοληθεί. Άκουσε, ξέρω ιστορία από συγγενή μου που πες. δούλευε στο Ντουμπάι και είχε 2 ζευγάρια παντόφλες. Να τα ακούει ο κόσμος. Αυτό τράβατο αυτό, να το πούμε. Έχω λοιπόν Ούρσο συγγενή στο Ντουμπάι. Περίμενε. Έχω λοιπόν να τα ακούσει τα Περίμενε, παιδιά. Γεια σου Μαρία μου. Κοιμήθηκε ο μικρός πιστεύω. Με το 3. Λοιπόν, έχω συγγενή στο Ντουμπάι, ο οποίος είχε δουλέψει εκεί και έκανε το λάθος να έχει 2 ζευγάρια παντόφλες. Μία για το μπάνιο, ξέρεις και θα βρέχει το πόδι σου, και ένα ζευγάρι παντόφλες. Νόμιζε η αστυνομία στο Ντουμπάι ότι αποκρύπτει ερωτικό σύντροφο, άντρα ή γυναίκα. Και επειδή είχε μπούκαρε μέσα να ελέγξει τις ρε. παντόφλες. Καταλαβαίνεις τώρα δηλαδή ότι είναι piece of cake για αυτούς ένα σκυλάκι Ισχύει. χωρίς λουρί. Απλά στην παρούσα φάση δεν ξέρω κατά πώς θα ασχοληθούν. Οπότε να φοβόμαστε λιγάκι τις παντόφλες μας στο Ντουμπάι. Τώρα που είσαι στο Ντουμπάι, ποιος τον ακουμπάει. Κάτσε, κάτι άλλο διάβασα και θέλω να πω, αλλά τώρα με προσυντώνησες. Μόνο νέα, ρε, τι μαθαίνετε εδώ, ρε παιδιά. Τι μαθαίνετε εδώ, ρε παιδιά. Στην ertopen.com. Τηλεφωνήστε Λοιπόν, τώρα. λέει οι ιδιοκτήτες λοιπόν προτιμούν να κάνουν ευθανασία. ertopen.com. Οι ιδιοκτήτες προτιμούν να. ertopen.com. 216-629-09. Ιδιοκτήτες. ertopen.com. Κατάλαβα, κατέβασα το μικρόφωνο. Κάτω, το κατεβάζω εγώ. Οι ιδιοκτήτες προτιμούν να κάνουν ευθανασία στα κατοικίδια τους για να μην πληρώσουν τα έξοδα μεταφοράς τους. Και μιλάμε για τους ίδιους ανθρώπους που πριν μισό μήνα διαφήμιζαν στα social media τον πολυτελέστατο και πολυτάξιτο τρόπο ζωής τους στις χώρες του κόλπου. Είναι άχρηστα κορμιά. Τα οποία ξέρεις τι τα ζει τους influencers. Κοίτα ποια κίνηση. Το scroll. Καλά, ναι. Όλη τους η ζωή είναι ένα scroll. Δηλαδή παλιά, κοίτα, απλά κάναμε αυτό παλιά, κοίτα. Έτσι. Τώρα του ζει αυτό. Παλιά είχα μια φίλη, 2010, άκου το αυτό Ούρσο, η οποία έκανε εκτόνωση σε μεγάλες ηλικίες άνδρες. Όντως. Τώρα υπάρχει το scroll. Υπάρχει, δηλαδή, πάλι το παίζεις, απλά με διαφορετικό. Opto Project. Τι ωραία, πολύ ωραίο μαγαζί είχαμε παίξει, αξέχαστο. Όποτε θέλετε εδώ είμαστε, βλέπετε, έχουμε αφήσει μουσι. Γενικά δεν το ξεχάσω αυτό. Ότι η κοπέλα αυτή λέει με τι δουλειά είχε παίξει το Νιώθω Ντροπή το βίντεο κλιπ. Με Freddy Hooligans. Okay. Και λέω με τι ασχολείσαι, λέει κάνω μασάζ. Λέω ωραία, λέω κάνω εκτόνωση σε μεγάλους κυρίους. Είναι το happy end που λένε στο τέλος. Όχι, είναι εκτόνωση, τι είναι εκτόνωση. Καταλαβαίνεις, εκτόνωση. Ναι, ρε παιδί μου, κατάλαβα, αλλά λέω σε ηλικιωμένους μόνο. Ναι. Okay. Ήταν φοβερή η εμπειρία αυτή. Γενικά. Τέλος πάντων, παιδιά, θα ήθελα να σας πω ότι η εκτόνωση απέφερε κέρδη, όπως και το influencing. Δηλαδή, κάνει σε influencing, λέγεται πώς είναι ο influencer, το influencing, δηλαδή επηρεάζει. Σε επηρεάζει δηλαδή ένας άνθρωπος. Πάει στο Ντουμπάι. Τώρα που στο Ντουμπάι, δηλαδή, πραγματικά μια ωραία ιστορία είχε πει ο Ούρσο την προηγούμενη φορά με το Ντουμπάι, με το ζευγαράκι που είχε πάει στα Τρίκαλα και βρέθηκε στο Ντουμπάι να πηγαίνει με ένα παππού. Ήταν πολύ ωραία ιστορία αυτή. Να δείτε, να ανατρέξετε. Θα έχει κάνα. Κάτσε ρε, άκουρε Ούρσο. Λέει το παιδί Σαλόνικα. Λέω θα έρθω Σαλόνικα. Και παίρνει αέρα τώρα, δηλαδή το παλικάρι εδώ κάτω και μου λέει θα παιχτεί κανένα live Βιέννη. Ρε παιδάκι μου, πες Καλαμάτα. Πες να πούμε Ναύπακτο. Στούπα Μεσσηνίας. Στούπα. Στούπα.
Βιέννη, ρε φίλε. Δηλαδή με κόβει εμένα να πάω να πω το Σπύρο και βενζίνη στη Βιέννη. Θα με κοιτάνε καλά-καλά οι Βιεννέζοι εκεί πέρα. Και έχουν και ωραίο καφέ στο Βιενουά. Και έχουν και ωραίο ζωολογικό κήπο. Και έχουν και πάρα πολύ ωραία δρόμενα εκεί. Έχουν Μαντάμ Τισό. Με φαντάζομαι. Ούτε στο Μαντάμ Τισό με βάλανε. Μπήκα μέσα και με περάσανε για χοντρό ομοίωμα. Δηλαδή για χοντρό ομοίωμα του Πίτι Φόξμουρ. Μαλάκα υπάρχει κέρινο ομοίωμα του Πίτι Φόξμουρ. Να σου πω κάτι. Άμα κάναν τώρα. Χωρίς πλάκα τώρα. Άμα κάναν κέρινο ομοίωμα του Πίτι Φόξμουρ, θα ήταν όρθιο ή καθιστό. Δεν ξέρω. Αλλά θα γούσταρα να δω. Ναι. Θα ήθελα να έχω και κέρινο ομοίωμα του Πίτι Φόξμουρ, του Βασίλη Καρά. Θα έχω να φτιάξουμε ένα Μαντάμ Τισό για την Δικό ελληνική μας. μουσική. Δικό μας. Φαντάζεσαι Βασίλης Καράς με Πίτι Φόξμουρ να έχει ας πούμε Αρτέμι Ευθύμη, Παντελίδη, σωστό Παντελίδη. Μάτκλιπ, να έχει ένα πράγμα τέτοιο, πολύ καλό θα ήταν. Ναι. Πολύ καλό θα ήταν. Τι έχουμε λαό ρε. Εδώ πάω Θεσσαλονίκη και θα είμαι 3 και ο Κούκοτς. Παίκτης μεγάλος του Chicago. Για πες μας. Λοιπόν, CEO κορυφαίας εταιρείας Ναι. AI δεν αποκλεί το ενδεχόμενο το μοντέλο τους να έχει συνείδηση. Κοίτα, από την αρχή το AI έχει συνείδηση. Είναι πολύ εγωιστικό. Λέει, hey, hi. Δηλαδή από μόνο το AI έχει κάτι εγωιστικό μέσα του. Έρχεται και κάνει statement. Λέει, hey, hi. Καταλαβες. Χώρια που του ρημάρει με το Ντουμπάι. Δηλαδή και όταν είσαι στο Ντουμπάι, ποιος τον ακουμπάει, γίνεται Μόλις ολόκληρο. πρόσφατα λοιπόν οι ανθρώποι λέει μέσω του Διεθνούς Συμβούλου της Ντάριο Σίλβα, Αμοντέη εξέφρασε δημόσια προβληματισμούς σχετικά με την πιθανότητα το γλωσσικό μοντέλο Claude να διαθέτει κάποιο είδους συνείδηση. Όταν έχει γλωσσικό μοντέλο, έχει κάποιο κάθε με τη γλώσσα και κάνει το μοντέλο. Δηλαδή. Κάτι έτσι. Γλωσσικό μοντέλο, Πιο συγκεκριμένα λοιπόν, ο Αμοντέη παραδέχτηκε στο New York Times ότι οι ερευνητές της εταιρείας δεν είναι σε θέση να επιβεβαιώσουν ακόμα και να αποκλείσουν αυτό το ενδεχόμενο, καθώς ο ακριβής ορισμός και η φύση της ψηφιακής συνείδησης παραμένουν ασαφή. Ποιος δεν έχω καταλάβει τίποτα, έχω μείνει στο AI ακόμα. Ναι, και εγώ τώρα θα... Πότε βγαίνει, ενώ με τις τάσεις το βρίσκαμε την προηγούμενη φορά. Τώρα έχει το hype. Α, είναι το hype, σωστά. Είναι το hype και πρώτο είναι θέμα στο hype, να πούμε στον κόσμο, ο χωρισμός του γατούλη με τη γατούλα, που τα έφτιαξε η γατούλα με τον αφυπνιστή. Επίσης πολύ μεγάλο θέμα είναι ο τσακωμός του Μπούγια με τον Jack Lopp. Αυτά είναι τα θέματα του YouTube, ενώ γίνεται πόλεμος, πρόσεξε, γίνεται πόλεμος και τα νούμερο ένα θέματα στο ελληνικό YouTube είναι ο τσακωμός ενός Μπούγια με έναν Jack Lopp και ο χωρισμός του γατούλη με τη γατούλα από τον αφυπνιστή. Τα ξαναβρήκανε. Τα κατάκια τα ξαναβρήκανε. Ο αφυπνιστής ζήτησε δημόσια συγγνώμη. Όλοι κάνουμε λάθη, λέει, είμαστε άνθρωποι. Επίσης έδωσε tutorial για να βρεις τον εαυτό, το Θεό, ο οποίος ουσιαστικά είναι μέσα σου, ναι. Λαδώνοντας τη σούφρα σου με λεμονόλαδο. Να βρεις το Θεό γκόμενο, δηλαδή. Όχι, το Θεός είναι μέσα μας και για να το βρεις πρέπει να λαδώσεις τη σούφρα σου με λεμονόλαδο. Δηλαδή τώρα, sorry ρε παιδιά, αν εγώ δεν έρθω μπορώ εδώ... κανένα Θεό να είναι μέσα μου στον πάτο μου να πούμε. Εκεί είναι, φίλε. Άμα θες να τον βρεις, πρέπει να λαδώσεις τον πάτο σου με λεμονόλαδο. Μπορείς να κλείσει την πόρτα, θα έρθει η γειτόνισσα. Τσαχπίνα μου γη. Και θα κοπεί η εκπομπή. Και ακόμα δεν σε γνώμη. Λοιπόν, να σου πω, αν εγώ εδώ γράψω hype. Αν εδώ γράψω hype. Ναι. Θα δεις τα βγει. Ναι, τι κάνω τώρα εδώ. Μου βγήκε ο James Hype. Εντάξει, δεν πάει καλά. Είναι παραπέντε, πιστεύω ότι πρέπει να πάμε. Πάμε στο freestyle, ναι, πάμε στο freestyle. Να πούμε την άλλη εβδομάδα θα έχουμε χορηγία Λαρτιτζιάνο για να ζηλεύετε. Παρασκευή έχει τετράωρο Αλιγιάννη, μουσικές εκπομπές και αθλητικές. Ναι, αλλά είσαι συνέχεια από πίσω σε όλα. Δεν ακούμε. Είναι παντού πολίτης από πίσω. Αλλά εγώ 9 με 10. Έχω αλλάξει ώρα, δεν είμαι 10, είμαι 9. Ακόμα δεν ξέρω. Αλλά αύριο θα. Τι να το πω, είναι ανοργάνωτο. Αν δεν μπλέξω εγώ να το οργανώσω την εκπομπή. Εδώ βλέπετε τι έχουμε φέρει άνθρωπο για τις ειδήσεις. Έχουμε φέρει τον Αλιγιάννη για τις ειδήσεις. Έχουμε φέρει εμένα, εγώ με έφερα. Και θα φέρω και πίτσες. Είναι η Ανδρομέδα και μας γράφει τα θέματα. Δηλαδή πόσο υπερπαραγωγή. Πόσο πια. Πόσο υπερπαραγωγή. Πόσο υπερπαραγωγή. Κοκακόλα. Πάντα κοκακόλα. Κάτσε ρε φίλε, δηλαδή θέλω να δω τα hype εγώ. Και όταν λες freestyle τώρα τι εννοείς, θα σου λέει. Συγγνώμη, εγώ τώρα αυτή τη στιγμή μπορώ. Ένα λεπτάκι. Μπορώ εγώ τώρα εδώ. Δεν υπάρχουν hype. Δεν υπάρχουν hype. Δεν υπάρχει χαϊπόμετρο. Δεν ξέρει ρε μαλάκα, δεν ξέρει.
Δεν τα ξέρω, παιδιά, δεν τα ξέρω. Υπάρχει Λοιπόν. χαϊπόμετρο, υπάρχει. Δεν υπάρχουν trend. Χαϊπόμετρο υπάρχει. Είστε τυποτένιοι. Ποιο είναι το νούμερο ένα hype αυτή τη στιγμή? Είναι ένας που κάνει ASMR. Hype τραγούδι. Όχι, δεν είναι με τραγούδι, είναι με όλα τα βίντεο ανεξαρτήτου κατηγορίας. Εντάξει, δεν θέλω. Ωραία, είναι έτοιμο. Δεν θέλω. Εσύ μου πεις τον αναπτήρα. Έχεις απάνω στον αναπτήρα. Έχεις απάνω σου αναπτήρα. Παλιό. Λοιπόν. Δεν με λένε αναπτήρα. Πάμε, παιδιά, είναι 11 άτομα μέσα και περιμένουν Είχαμε ένα παλιό τρακαδόρο στο περιμένουν Λύκειο. αριμανίο στο freestyle. Είχαμε ένα τρακαδόρο στο Λύκειο, πολύ γνωστό σε όλο το Λύκειο και το Ναι. γυμνάσιο μαζί, μην σας πω, ο οποίος έκανε τράκα τσιγάρα, ο οποίος κάπνιζε. Ο οποίος ήταν και ναρκωμανής, ρε παιδί μου. Είχε μείνει 17 φορές στην τρίτη ηλικίου, δηλαδή. Παίζει να ήταν, ξέρω εγώ, παίζει, εγώ 70 ήμουν χρονών. 17, αυτός παίζει 35, ξέρω εγώ. Και στα διαλύματα είχε ένα κάμελ ανοιχτό, θυμάμαι τότε. Πακέτο. Και πήγαινε από παρέα σε παρέα και έλεγε: μήπως έχεις ένα κάμελ να γεμίσω το πακέτο μου? Εντάξει, ωραίο είναι αυτό. Επιθετικό. Ήταν επιθετικός και Επιθετικό marketing. Αν είχες Λοιπόν, Lucky Strike έχουμε μαμποράκι, δεν 11 το άτομα κάνεις. που Δεν περιμένουν τα κάμελ. freestyle. Θα μου το χαλάσετε. Λοιπόν, 11 ναι. άτομα. 11 ολόκληρα άτομα με την οικογένειά σου. Συγγνώμη και- Ωραία, οργάνωσέ μας. Συγγνώμη και στους 11. Κάνε beatbox. Ωραία, εγώ σου λέω λέξεις ή λέει λέξη ο κόσμος? Ξεκινάει το beatbox. Πάμε, παιδιά, πείτε λέξεις. Ξεκινάει το beatbox. Γιο, πάμε. MC ηλίθιος. Πάμε. Ηλίθιος ή ο άλλος? Τράπερ ηλίθιος. MC κακόφημος. Κακόφημος. Θέλω κακόφημο σήμερα. Θέλω κακόφημο, δεν θέλω τραπ. Έλα, πάμε. Ξεκίνα με τον αναπτήρα, έλα. Αναπτήρα. Σκέψου, Κάτσε πρόσεξε, να ξεκινήσει τον beat, ρε. πρόσεξε. Μπατς, κουτς, βάλε και μπάσο λίγο. Πρόσεξε. Μπατς, κουτς, μπατς, Είσαι ο κακόφημος Δεν το έχω τώρα, λέω. ξανακάνει. Κακόφημος, συγγνώμη. Δεν είσαι ο ηλίθιος. Πάμε λοιπόν, πάμε δικέ μου, πάμε. Έλα, πάμε. Έλα, πάμε. Πάμε, γιο, κακόφημος MC. Πιο αργά. Πες. Αναπτήρα. Πάμε, Σε αναπτήρα, έχω ναι. σαν απορροφητήρα. Έχω ένα καφετήρα. Στον δίνω να με δεις, να τα πιείς. Τα ούρα μου είναι φάλσαμο, θα δεις. Άλλο. Τυρί φέτα. Τυριφέτα, έχω μία τρομπέτα, στη βάζω στην κολοπατινάδα σου να δεις πως θα είναι τελικά να με ερωτευτείς. Ο Πεκεπέ. Ο Πεκεπέ, είστε όλοι πρόβατα, μπε, ακούς ρε λεκέ, σε λέω λαμέ, έχω βρει σχέση με ο Πεκεπέ, πολλές, μ' ακούς ρε, άλλο. Τι άλλο. Πείτε ρε παιδιά λέξεις εδώ πέρα. Δεν μου λέτε άλλες λέξεις, εγώ έχω βάλει εδώ πέρα και μυρίζω ότι μας χάλουν τόση ώρα. Τι έγινε, πεθάνατε, αυτό ήταν το freestyle σας? Live βίντεο σε παύση, τι έπαθες? Δεν ξέρω, Κόπηκε το βίντεο. Να πέσει το βίντεο. να πες το βίντεο, τι έχει πάθει? Να πες, έπεσε Να το σας, βίντεο. να σας καεί το βίντεο. Αχ, τίποτα μου το χαλάσατε. Δεν πειράζει, ήταν αυτό το λίγο. Δεν πειράζει. Η συνέχεια Καλό πες. ήτανε. Κάτι διαφήμιση τώρα, κάτι διαφήμιση. Η συνέχεια πότε, Βασίλη? Πότε Βασίλη συνέχεια? Κάτσε, έχει κολλήσει όλο. Τέλος. Ας κάνουμε κομπή, δεν πειράζει. Ας κάνουμε μόνο live Τι σήμερα. να πει, ρε παιδί, τι να πει. Ρε. Εντάξει, δεν πειράζει καλύτερα. Λοιπόν, να πούμε ότι το live θα γίνει στις 15 Τρίτου, Κυριακή. 15 Τρίτου, Κυριακή, στον Μπαράζ. Ποιοι θα είστε? Θα είμαστε 50-50, άντρες και γυναίκες. Και πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ ωραία. Θα ήσουν και εσύ, αλλά δυστυχώς you take your dick because you will be χανιά. Δυστυχώς, τα κριτικά τα καράβια το χειμώνα φεύγουν μόνο το βράδυ. Οπότε δυστυχώς δεν θα είμαι την Κυριακή πίσω. Καλά, τώρα και καλά, εγώ να ψάξω, θα δω τι βγαίνουν και άλλες μέρες, θα νευριάσω. Και όλες τις μέρες βγαίνουν. Άρα Δεν ψεύτη. βγαίνουν όλες τις ώρες. Άρε ψεύτη. Άρε ψεύτη. Άρε ψεύτη. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που ήταν σήμερα και αυτόν που έπεσε και έφυγε. Δεν πρόλαβα να δω και πόσα άτομα μπήκανε. Αλλά γενικά ευχαριστούμε. Είχαμε πάρα πολλά άτομα σήμερα. Είχαμε 11 άτομα συνεχώς. Λέγε. Δεν πέσαμε σε 4 ποτέ. Δεν πέσαμε στα 4. Όχι. Ποτέ. Ποτέ δεν ξέρω τώρα τι κάνεις για να ανέβεις στον κόσμο του ίντερνετ. Να πούμε ότι υπάρχει ταυτόχρονα. Πολύ ωραία. Κάνω τώρα το story. Εδώ ο Σέξπιρ βλέπει βιντεάκια ενώ κάνουμε εκπομπή. Το story το βλέπει, εμείς το αναβάσαμε στην αρχή της εκπομπής, το Ντροπή βλέπει και στο έσχος. το τέλος. Παιδιά, τώρα το βάζω. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Να πούμε λοιπόν στον κόσμο. Εγώ γιατί φωνάζω. Δεν ξέρω. Okay. Να πούμε λοιπόν στον κόσμο ότι θα είμαστε εδώ και την άλλη Τρίτη. Και 3 Τρίτες συνεχόμενες. Την προηγούμενη αυτή και την επόμενη. Την επόμενη με σπόνσορα. Λαρτιτζιάνο. Λαρτιτζιάνο. Θα είναι η βουτυγμένη στο βούρκο Λαρτιτζιάνο. Βουτυγμένοι με τα μούτρα στην πίτσα θα είμαστε στην επόμενη εκπομπή. Το κάνουμε έτσι! Δεν θα μας ακούτε να μιλάμε, θα μας ακούτε να κάνουμε. Λοιπόν, η επόμενη κάνουμε εκπομπή beatbox με πίτσα, θα αλλάξουμε τίτλο για μία εβδομάδα μόνο την επόμενη εκπομπή και θα λεγόμαστε βουτυγμένοι στην πίτσα. Πολύ σωστά. Πολύ ωραίο.
Εμένα δεν με νοιάζει καθόλου στην πίτσα μου. Να πω επίσης. Μπορώ να πούμε πολλά με πίτσες, να ξέρεις. Δεν λέω επίσης, μπερδεύτηκα. Τι? Error. Λοιπόν. Έβγαλε error ο Shakespeare. Λοιπόν, τους περιμένω όλους στο live. Ένα τους περιμένω. Όχι, πες τους ποιους περιμένεις έναν. Τα ονόματά τους. Όλους. Περιμένεις Πες, τον Γιώργο, όλους, τον Δημήτρη, πες, τον όλους, Σάκη, όλους. τον Μίτσο. Δώσε. Το Στάθη, την Κετούλα, το Χαλίφη, πώς τον κάνανε Παρδάτη. Μακάρι να έρθουν. Πώς κάνανε στα παλιά ραδιόφωνα που λέγανε. Να πω. Όταν ξέρεις, λες παιδί μου καλεσμένος και έλεγε στο τέλος να πω και κάποια ευχαριστώ, ξέρω εγώ. Και ξεκίναγε. Ναι. Αυτό το είχα εγώ στις πρώτες με κομπές που έφανα κάποιες μπάντες που βγαίναν πρώτη φορά, ξέρω εγώ, σε ραδιόφωνο. Και λέει στο τέλος να δώσει κάποια χαιρετίσματα. Έλεγα ναι. Και ξεκίναγε ο άλλος. Λέγε στον Νίκο, στον Γιώργο, στον Τάδε, αυτόν. Και λέγε 15 ονόματα, έλεγε ρε. Εδώ μου λέει ότι έχω νέους ακόλουθους και να τους ευχαριστήσω που με ακολουθούν με ένα reel. Βοήθεια! Και να έχεις κάποιους που ακολουθούν, θα να κάνω το βιντεάκι. Εγώ έχω 40.000 ακόλουθους, λέει, και γυρνάει πίσω και την ακολουθεί όλος ο Πειραιάς. 40.000 είναι μόνο Πειραιάς. Πόσο είναι ο Πειραιάς? Είδες πόσο Όχι, υποτιμητικά το παραπάνω είπα. πειράζει. Ναι, σίγουρα. Ναι, αλλά πρόσεχε τι είπα για τους. 40.000 Ούτε ο Πειραιάς δεν σε ακολουθεί. 200.000 και ο. Ούτε ο Πειραιάς δεν με ακολουθεί, ντροπή. Ούτε η Σύρος. Όχι, νομίζω η Σύρος με ακολουθεί. Πόσο είναι η Σύρος? Νομίζω η Σύρος 41.000. Κάποια στιγμή είχα κοιτάξει και με ακολουθούσε όλη η Σάμος. Άσε μας. Ναι, ρε. Άσαμες. Ναι. Άκου στο μάχη στο στο μάχη με αυτό. Λοιπόν, και 59, πάω να βάλω τραγούδι, πείτε καληνύχτα στον κόσμο. Εμείς θα είμαστε λοιπόν εδώ πέρα την επόμενη Τρίτη. Καληνύχτα. 3 στα 3, 3 συνεχόμενα. Ποιος μας πιάνει? Και αυτά, την επόμενη Τρίτη. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Γιώργο, στον Γιάννη, στον Νίκο, στον Χρήστο, στον Σωτήρη. Πες τα όλα τα ονόματα μέχρι να πάω να. Όλα. Θέλω να πω ευχαριστώ. Περίμενε. Βασικά, κοιτά λίγο τους ακόλουθούς σου, ρε. Α, ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα θέλω να πω ευχαριστώ στη Μαρία, στην Ελένη, στον Γιώργο, στην Κατερίνα, στη Βασιλική, στον Δημήτρη, στον Κωνσταντίνο, στον Γιάννη, στον Νίκο, στη Γεωργία, στη Σοφία, στη Αναστασία, στην Ευαγγελία, στην Ιωάννα, στη Δήμητρα, στην Ειρήνη, στον Χρήστο, στην Παναγιώτα, στην Χριστίνα, στον Παναγιώτη, στον Βασίλη, στην Κωνσταντίνα, στην Άννα, στην Αγγελική, στον Αθανά.